μαζί του. Κάνουμε αρχή με τις πυρκαγιές. Καλό μεσημέρι, κύριε Υπουργέ. Καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι. Υπάρχουν τελικά χρήματα για αυτούς τους ανθρώπους? Για να μην περιμένουν άδικα. Να σας πω. Να, ναι, ναι, να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί ο Υπουργός της Γεωργίας το άφησε ανοιχτό. Ας το κλείσουμε ή ας το αφήσουμε ανοιχτό. Οι ζημιές είναι ελάχιστες. Μάλιστα. Σε σύγκριση με τις άλλες ζημιές, οικολογικές, δάση, πράσινο κλπ. Που έχουμε υποστεί, οι ιδιωτικές ζημιές θα έλεγα ότι είναι ελάχιστες. Αλλά δεν θέλω να περνούμε μηνύματα περί αποζημιώσεων, να νιώθουν άνετα οι κατοίκοι. Εκείνοι που δικαιούνται θα πάρουν. Αλλά θέλω να αποφεύγω να μιλώ για ζημιές. Για ευνόητους λόγους. Δεν έχουμε λεφτά στα ταμεία, σωστά. Δεν είναι αυτός ο λόγος. Ποιος είναι ο λόγος? Εδώ τα πάντα παρεξηγούνται στην Κύπρο. Ούτε και θέλω να αφήσω μηνύματα, κάψετε και αποζημιώνεστε. Όχι. Μάλιστα. Εκεί τα ελάχιστα που είναι που δικαιούνται, το κράτος θα μεριμνήσει. Μιλούμε ευτυχώς για ελάχιστες ιδιωτικές ζημιές. Οι έρευνες έχουν δείξει κάτι, κύριε Υπουργέ? Αφού ανοίξατε αυτή την πτυχή, να την συνεχίσουμε. Οι έρευνες συνεχίζονται. Δεν μπορώ να πω κατά τρόπον τελεσίδικον ότι η πυρκαγιά είναι προϊόν εμπρισμού ή κακοβούλος κλπ. Συνεχίζονται οι έρευνες. Εκείνο που μας έκαμε όλους να πιστεύουμε και κυρίως τους αρμόδιους, αστυνομία και πυροσβεστική, είναι ότι σαν απότοκο το ότι ετέθη σε 4 διαφορετικά σημεία, εύκολα κάποιον μπορεί να πει ότι ήταν κακόβουλη η ζημιά. Συνεχίζονται οι έρευνες. Έγινε και μια σύλληψη. Να δούμε τι θα μας πει η αστυνομία μέσα από τις δικές της έρευνες με την πυροσβεστική. Η κρίση, κύριε Υπουργέ, επηρέασε τα μέτρα για πρόληψη των πυρκαγιών? Καθόλου. Κάναμε εκπτώσεις δηλαδή σε αυτόν τον τομέα? Καθόλου. Όπως είπα και στη Βουλή, επειδή ακούστηκα φωνές του τύπου, αν είχαμε ακόμη 100 πυροσβέστες ή μας έλειπε το τάδε ή το τάδε κλπ. Εγώ να σας πω ότι σε έτσι περιπτώσεις, εκείνο που μετρά κυρίως από τη στιγμή που έχεις τα μέσα, είτε αυτά είναι πτυτικά είτε αυτά είναι επίγεια, έχεις το ανθρώπινο δυναμικό, πυροσβέστες, πολιτική άμυνα, τμήμα δασών και πολλές άλλες υπηρεσίες, θυροφύλακες και λοιποί, αλλά και πάρα πολλοί εθελοντές. Εκείνο που χρειάζεται είναι οργάνωση και συντονισμό. Δηλαδή, όταν όμως η πυροσβεστική χωρίζεται σε 5-6, ξέρω εγώ, υπουργεία, πώς θα υπάρξει ο συντονισμός? Δεν έχει να κάνει απολύτως τίποτε αυτό που λέτε. Γιατί? Με έναν υπουργείο έχει να κάνει. Το Υπουργείο Εσωτερικών. Ναι, αλλά και είδαμε ο υπουργός εσωτερικών. Συγγνώμη. Ναι. Ο υπουργός εσωτερικών έχει την ευθύνη. Είναι ο αρμόδιος υπουργός για διαχείριση αυτών των θεμάτων. Τι κάνει ο υπουργός των εσωτερικών? Φροντίζει, και είναι πράγμα που έγινε από τα μέσα Απριλίου, μέσα από μια ευρύτατη σύσκεψη, να κληθούν όλοι όσοι εμπλέκονται. Δηλαδή, αστυνομία, πυροσβεστική, εθνική φρουρά, τμήμα δασών, πολιτική άμυνα. Να μην τους ξεχάσουμε. Μιλάμε η Σάρα και η Μάρα που λέει. Όλοι αυτοί μπορούν να συντονιστούν, κύριε Υπουργέ. Όλους αυτούς τους καλείς εκεί. Ναι. Κύριοι, εθνική φρουρά, πόσα ελικόπτερα έχεις? Τόσα. Καταγράφονται. Αστυνομία, πόσα ελικόπτερα έχεις? Τόσα. Τμήμα δασών, αεροπλάνα. Όλα αυτά καταγράφονται. Βεβαιώνεται ο Υπουργός των Εσωτερικών ότι αυτά τη δεδομένη στιγμή θα είναι σε επιχειρησιακή ετοιμότητα με το προσωπικό τους εκπαιδευμένων. Αναφορικά με το προσωπικό, το ανθρώπινο δυναμικό, το υπόλοιπο, καταγράφεται επίσης τι μπορεί να δώσει ο καθένας την κρίσιμη στιγμή, τι έχει δηλαδή προς διάθεση ο πλευράς ανθρώπινου δυναμικού. Οι επαρχιακές διοικήσεις, ποια και πόσα βαρέου τύπου μηχανήματα μπορούν να προσφέρουν, είτε κρατικά είτε συμβεβλημένοι ιδιοκτήτες με την επαρχιακή διοίκηση τη δεδομένη στιγμή να τα παράσχουν. Όλα αυτά λοιπόν, αρμόδια αρχή είναι το Υπουργείο Εσωτερικών να τα έχει πανέτοιμα προς διάθεση τη συγκεκριμένη στιγμή. Τα είχατε πανέτοιμα στη χειρολογία? Βεβαίως και ήταν. Ήταν πανέτοιμα όλη την ώρα τους εκεί που έπρεπε? Ήταν. Από την άλλη είναι το επιχειρησιακό κομμάτι. Δεν είναι δουλειά του Υπουργού Εσωτερικών τώρα. Είναι δουλειά του Αρχηγού της Πυροσβεστικής, του Τμήματος Δασών άμα αφορά η πυρκαγιά δάση. Αυτό είναι η δουλειά. Η επιχειρησιακή αυτή είναι. Εμείς είμαστε οι πολιτικοί. Εγώ θα φροντίσω ό,τι μου ζητούν, κατά τρόπον βεβαιωμένων, αν μπορώ, να το έχω εκεί. Άρα, διαβεβαιώνεται τον κυπριακό λαό ότι μπορούν όλοι αυτοί να συντονιστούν και να είναι στην ώρα τους εκεί που πρέπει. Βεβαίως. Είναι όλα τα μέσα προς διάθεση
Και υπάρχει ο συντονιστής. Εκείνος που ηγείται, αν θέλετε, της επιχείρησης. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν ο αρχηγός της πυροδεστικής, ο κύριος Μάρκος. Εάν η πυρκαγιά ήταν, για παράδειγμα, σε δάσος, να μην έχουμε, θα ήταν του τμήματος δασών ο προϊστάμενος. Τα πτυτικά μέσα που έχουμε, κύριε Υπουργέ, είναι αρκετά. Είναι αρκετά. Δεν τίθεται θέμα έλλειψης πτυτικών μέσων. Επαναλαμβάνω, είναι συντονισμός και οργάνωση. Υπάρχουν πτυτικά μέσα σε άλλες χώρες που μπορούν να εργάζονται και τη νύχτα, όταν έχουμε πυρκαγιές? Και στη χώρα μας μπορεί κάποια. Αν μπορούν, μπορούν τα πτυτικά μέσα. Αυτά, δεν ναι. ενδείκνεται τη νύχτα. Εξάλλου δεν ήταν μεγέθους ή εύρους αυτή η πυρκαγιά που χρειάζονταν πτυτικά μέσα τα οποία να μπορούν να επιχειρούν τη νύχτα. Ευτυχώς έθεσαν υπόλεγχο τις πυρκαγιές. Μακάρι να καλά οι άνθρωποι, τους ευχαριστούμε, τους συγχαίρουμε, αλλά ιδιαίτερα τους εθελοντές. Ιδιαίτερα τους εθελοντές. Υπήρξαν κάποιες επικρίσεις για το θέμα των προσλήψεων των εποχιακών δασοπυροσβεστών. Έχουμε πρόβλημα σε αυτόν τον τομέα? Προχωρούν. Προχωρούν, νομίζω τελειώνουν, αλλά επαναλαμβάνω. Μετά από τέτοιες περιπτώσεις, ξέρετε, υπάρχουν και οι μυψημερίες, υπάρχουν τα μικροπαραπονάκια. Τώρα θα μου πείτε, θα μπορούσε να ήταν ακόμα πιο καλά οργανωμένη η επιχείρηση? Εγώ να σας πω ναι, θα μπορούσε. Λάθη έγιναν, ενδεχομένως να έγιναν κάποιοι. Παραλήψεις ενδεχομένως ναι. Αλλά σαν αποτέλεσμα, στο σύνολο, εγώ σας λέω ότι οι άνθρωποι έκαναν ό,τι μπορούσαν. Και όταν ακούμε τέτοιες μεψημυρίες, εγώ προτιμώ να αντιλαμβάνουμε σοβαρά υπόψη εκεί και όπου το αποτέλεσμα κρίνεται σαν κακό. Εγώ ένα πράγμα θεωρώ ότι πρέπει να ξαναδούμε σαν πολιτεία, βουλή, αλλά και όλοι αυτοί οι αρμόδιοι των υπηρεσιών που επιχειρούν, ιδιαίτερα πυροδεστικοί κλπ. Μέτρα πρόληψης. Ίσως θα πρέπει να εντείνουμε αυτά τα μέτρα. Και καλό είναι τώρα που τέλειωσε αυτή η πυρκαγιά, πριν να έχουμε άλλη, να γίνει ξανά η σύσκεψη αυτή, να κληθούν όλοι, για να δούμε πώς και με ποιον τρόπο αυξάνουμε τα μέτρα πρόληψης. Οι κοινότητες, για παράδειγμα, ελέγχθηκαν ότι δεν ανταποκρίθηκαν στον βαθμό που έπρεπε για καθαρισμών, ξηρό χόρτων κλπ. Ή δεν έχουν το προσωπικό ή δεν έχουν τα χρήματα. Ναι. Να σας πω ότι εδόθησαν κάποια χρήματα στα κοινοτικά συμβούλια για αυτούς τους σκοπούς τους συγκεκριμένους. Εδόθησαν επίσης κάποια άλλα χρήματα για αγορά μικρών αυτοκινήτων που να μπορούν να συνδράμουν πριν να έρθουν τα βαρέου τύπου μηχανήματα. Γίνεται προσπάθεια. Μακάρι να μην έχουμε πυρκαγιές. Ο Θεός να βοηθήσει πρώτα. Αλλά έχω την αίσθηση, τη βεβαιότητα καλύτερα, ότι μπορούμε να ανταποκριθούμε. Χρειάζεται σωστή οργάνωση από πλευρά μας. Μάλιστα. Πάμε στους εκμητρογωνίας. Αναγνωρίστηκαν οι εκμητρογωνίας μετά από αρκετά χρόνια αγώνων. Είναι δώρο-άδωρο, κύριε Υπουργέ? Γιατί είναι δώρο-άδωρο? Έτσι το χαρακτηρίζει το ΑΚΕΛ. Το ΑΚΕΛ μπορεί να το χαρακτηρίσει όπως θέλει. Τι σημαίνει είναι δώρο-άδωρο? Δηλαδή ότι πλέον με τα οικονομικά που υπάρχουν, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Εντάξει, δεν είναι το οικονομικό πάνω απ' όλα σε αυτή την περίπτωση.